33 εκατοστά. Ζει σε βουνοπλαγιές με πέτρες ή χαμηλή βλάστηση. Πετάει χαμηλά, με πολύ γρήγορα και ηχηρά φτερουγίσματα. Βολιάζει ανάμεσα στα βράχια. Χαρακτηριστική φωνή, ένα ουιτ, ουιτ, ουιτ. Ασπροπάρης, 58 έως 66 εκατοστά. Το μικρότερο από τα 4 είδη γυπών που υπάρχουν στην Ελλάδα. Επίσης, το μόνο ασπρόμαυρο αρπακτικό πουλί, πράγμα που το κάνει από μακριά να μπερδεύεται με τον πελαργό. Στην Αφρική χρησιμοποιεί πέτρες για να σπάει τα αυγά των σπροκαμήλων. Έχει λεπτοράμφος και γι' αυτό προτιμάει τα μέρη του ψωφιμιού που παραλείπουν οι άλλοι γήπες. Φωλιάζει σε κάποιους βράχους, κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα. Μεταναστεύει το φθινόπωρο στην Αφρική. Σπιζαετός, 66 με 74 εκατοστά. Ένας σχετικά μικρός αετός, αλλά από τους πιο γρήγορους και ευέλικτους όταν κυνηγάει. Προτιμάει πλαγιές με θάμνους ή αραιά χασωμένες. Τυπικό αρπακτικό των περισσότερων νησιών του Αιγαίου. Συχνά κυνηγάει σε ζευγάρια. Τριγώνη, 27 εκατοστά. Ζει σε αραιά δάση, ελαιώνες, κήπους, σε ζευγάρια ή συχνά σε μικρές ομάδες. Φωλιάζει σε δέντρα και θάμνους. Κυνηγάει εντατικά από τον άνθρωπο. Απειλές για την επιβίωση των πουλιών. Τα τελευταία 300 χρόνια έχουν εξαφανιστεί σε όλο τον κόσμο 70 έως 800 είδη πουλιών. Την κύρια ευθύνη την έχει ο άνθρωπος. Σήμερα, χωρίς αμφιβολία, ένας από τους μεγαλύτερους κίνδυνους για επιβίωση των πουλιών είναι η καταστροφή των βιοτόπων. Τα φυσικά δάση καταστρέφονται, οι υγρότοποι αποξηραίνονται και έτσι τα πουλιά δεν μπορούν να προσαρμοστούν στις καινούργιες συνθήκες και χάνονται. Δεν έχουν να ζήσουν, να τραφούν και να αναπαραχθούν και πεθαίνουν. Μεγάλοι αριθμοί πουλιών σκοτώνονται άμεσα από τον άνθρωπο. Εκτός από το κυνήγι, πιάνονται πουλιά σε δίχτυα ή σε άλλες παγίδες όπως οι ξόβελες. Άλλα πουλιά πεθαίνουν από ατυχήματα, όπως όταν χτυπούν επάνω στα εναέρια σύρματα ή δηλητηριάζονται από χημικές ουσίες που έχουν εισχωρήσει στην τροφή τους. Τα θαλασσοπούλια κινδυνεύουν από τις πετρελαιοκυλίδες. Τα φτερά τους κολλάνε στην πίσα και δεν μπορούν πια να πετάξουν. Από τις αρχές του αιώνα, πολλά είδη πουλιών έχουν πάψει να φωλιάζουν στην Ελλάδα. Μερικά από αυτά παρατηρούνται τώρα πια το χειμώνα ή σε μετανάστευση, ενώ άλλα δεν εμφανίζονται πια ποτέ. Καταστροφή των βιοτόπων τους, αποξηράνσεις των υγροτόπων, επέκταση των ανθρώπινων δραστηριοτήτων, κάψιμο των δάσων κτλ. Είναι πιθανό ο κυριότερος λόγος. Όμως το περιβαλλοντικό κυνήγι και η ανθρώπινη ενόχληση, είτε από άγνοια είτε σκόπιμο, έχουν χωρίς αμφιβολία παίξει σημαντικό ρόλο. Τα είδη που ακολουθούν αποτελούν μια επιλογή. Κεφαλούδι, ψαραετός, ταγινάρι, γερανός, σαρδανοπουλάδα, ποτίδα. Σήμερα, πολλά ακόμη είδη κινδυνεύουν άμεσα να εξαφανιστούν. Αρκετά από αυτά τα είδη είναι πολύ σπάνια ή έχουν ήδη χαθεί από την υπόλοιπη Ευρώπη και γι' αυτό η Ελλάδα έχει ευθύνη για την διατήρησή τους. Τα αρπακτικά είναι μια οικογένεια πουλιών που κινδυνεύει ιδιαίτερα. Αν και η Ελλάδα διαθέτει μεγαλύτερη ποικιλία από κάθε άλλη ευρωπαϊκή χώρα, οι πληθυσμοί των περισσότερων ειδών είναι μικροί. Ανάμεσα στις κυριότερες αιτίες είναι τα δηλητηριασμένα δολώματα που ρίχνονται για να διωχθούν τα επιβλαβή ζώα, αλλά πολύ συχνά καταναλώνονται από αρπακτικά. Το παράνομο κυνήγι είτε από προκατάληψη, είτε με σκοπό την ταρρύχευση και τέλος η όλο και αυξανόμενη ενόχληση στους τόπους φωλιάσματος. Μερικά από τα είδη που κινδυνεύουν πιο άμεσα είναι ροδοπελεκάνος, αργυροπελεκάνος, θαλασσαετός, βασιλαετός, γυπαετός, μαυρόλιπας, χαμωτίδα, αιγαιογλάρος. Τι μπορεί κανείς να κάνει για να προστατεύσει τα πουλιά? Υπάρχουν νόμοι που απαγορεύουν το κυνήγι των πουλιών από τα φυτά που θεωρούνται θυράματα. Ακόμη, απαγορεύεται η σύλληψη όλων των πουλιών με οτιδήποτε παγίδες, η ταρρύχηση των προστατευόμενων ειδών, η καταστροφή φωλιών, αυγών, η σύλληψη νεοσών. Πρέπει όλοι να σεβόμαστε τους νόμους αυτούς. Στην Ελλάδα υπάρχουν περιοχές όπως η Εθνική Δρυμή που προστατεύονται για την αξία της άγριας πανίδας τους. Όμως, για να μην περιοριστεί η φύση, να υπάρχει μόνο μέσα σε αυτές τις λίγες περιοχές, πρέπει όλοι να ενδιαφερόμαστε για τη μοίρα του πιο άμεσου φυσικού μας περίγυρου. Αν είστε πεπισμένος για την ανάγκη να προστατευτούν τα πουλιά, μιλήστε γι' αυτό σε ανθρώπους του περιβάλλοντος σας και πιο ειδικά στους νέους, ώστε να τους ευαισθητοποιήσετε. Μάθετε τους να γνωρίζουν τα πουλιά και να σέβονται τα μέρη που ζουν. Η Ελλάδα έχει ακόμη μια αξιοσημείωτη ποικιλία από είδη πουλιών
και διεθνή ευθυνή για τη διάσωση πολλών ειδών που ενώ ακόμη είναι σχετικά κοινά στην Ελλάδα, έχουν χωθεί από πολλά άλλα μέρη. Ποτέ δεν είναι αργά να διατηρήσουμε τη ποικιλία των ζωντανών μορφών. Κουβάκια, 23 εκατοστά. Από τα πιο λίγα νυχτώδια πουλιά που παρατηρείται συχνά στο φως της μέρας. Κάθεται στιχτή σε κλαδιά, πασάλους και άλλα φανερά μέρη. Όταν παραξενεύεται, κουνάει πάνω κάτω το κεφάλι της. Πετάει με κυματοίδιο τρόπο σαν δριοκολάφτης. Τρέφεται κυρίως με μικρά τροφικά. Κοραποχελίδα, 19 εκατοστά. Πολύ κοινό μεταναστευτικό πουλί. Ξεχειμονιάζει στην Αφρική. Πετάει γρήγορα και επιδέξια, συχνά χαμηλά, πάνω από το γλυκό νερό, που πιάνει έντονο. Φτιάχνει φωλές από χόρτα και λάσπη. Εσύ Έλενα θα παίξει το ρόλο του σκιάπτρου και εγώ το ρόλο του κυρδίκανου. Και τι πρέπει να κάνω δηλαδή? Τίποτα, απλώς να διέχουμε στα πουλιά. Πουλιά! Ποια πουλιά? Δεν είναι εδώ τώρα χαζούλιακα, έρχονται όταν λείπω, όταν παίζω τάβλη στο καφενείο. Διαλέγουνε την ώρα τα πουλάκια μου. Και να τα τρομάζω πώς? Δεν χρειάζεται να κάνεις και τίποτα ιδιαίτερο και μόνο που θα σε δουν, φτάνει. Το σκοπεί κολλή. Γιατί τόσο άσχημο είμαι? Άσχημο, δεν λες τίποτα. Απέσιο είσαι, αποκρουστικό. Όχι. Όχι. Τι όχι? Περίμενε. Πάω να φέρω ένα καθρέφτη να δεις και μόνος. Πώς να είμαι άραγε? Πώς να με έχει κάνει? Ορίστε, για δες. Ποιος είναι αυτός? Εγώ! Έτσι είμαι! Έτσι και χειρότερα. Ο καθρέφτης κολακεύει επειδή είναι ρακισμένος. Γιατί είμαι τόσο άσχημο? Γιατί? Έτσι πρέπει. Κανένα δεν θα με πλησιάζει το πώς με έφτιαξες. Όλοι θα με αποφεύγουν. Ακριβώς. Θέλησε με λιγάκι, κάνε μου μια χωρίστρα. Δεν τρελάθηκα ακόμα. Και πού σε, μη παίρνεις αυτό το ατσιολίπτο ύφος. Κάνει και καμία κρυμάτσα. Μη καμογελάς, ρε! Δεν ξέρεις να στραβομουτσουνιάζεις. Όχι. Μου φαίνεται ότι πρέπει να σου κάνω μερικά ιδιαίτερα μαθήματα γκριάντας. Λοιπόν, άκου προσεκτικά. Εσύ εδώ μεταξύ δοκίμασε κανένα μορφασμό. Δεν μ' αρέσει να κάνω μορφασμούς. Δεν θα κάνω. Ένα τσίζ, δύο πατάτες και μια κοκόλα, παρακαλώ. Ο επόμενος. Τίποτα καλή. Και το κυριότερο, δεν έχει σκιάχτρα. Αυτό να μου πεις. Αυτός που φοβάμαι τα σκιάχτρα δεν λέγεται. Άθλια μου είναι. Απέσια. Υπάρχει κάμια, πώς το πει. Εγώ χθες είδα έναν εφιάλτη. Ένα σκιάχτρο λέει, 2 μέτρα μπόι. Μ' είχε αρπάξει στις χερούκλες του. Είχε ανοίξει το στόμα του 2 πίσες. Και ετοιμαζόταν να με χάσει. Εγώ τις προάλλες είδα στον ύπνο
στην κατσαρόλα με σως γιαουρτιού. Αρχικά, σοτάρουμε το κρεμμυδάκι ελαφρά. Κατόπιν, προσθέτουμε τα ρωτίκια ξεποπουλιασμένα και καψαλισμένα και ανακατεύουμε μέχρι το κρέας να ροδίσει. Στη συνέχεια, ρίχνουμε τα φρέσκα μυρωδικά και μανιτάρια κονσέρβα. Όταν αυτά βράσουν και για να δέσει η σάλτσα δηλαδή, ρίχνουμε το γιαούρτι το στραγγιστό, 200 περίπου γραμμάρια. Σερβίρουμε με πατάτες ή ρύζι. Κανένας το σκιάχτρο δεν το αγαπάει. Περνάει το πρωί και έρχεται το γιώμα. Περνάνε οι μέρες, χαρά Θεού, μέρες με ήλιο και λιακάδα. Μόνο μου, άλλη μία εβδομάδα. Το καπέλο του βαρύ, το σακάλι, το κόβει λίγο στη μασκάλη. Τι κατάλληλο, τέτοιο χάλι. Ξέρεις τι κάνουμε όμως εμείς τα πουλάκια για να τον εκδικητή. Να σου πω. Ναι, για πες.
Όταν κάθεται στο καφενείο στην πλατεία του χωριού και παίζει τάβλη με τους φίλους του, εμείς πετάμε ένα-ένα από πάνω του, σημαδεύουμε, του κουτσουλάμε τη φαλάκρα και σπάμε τρελό κέφι. Απίθανο! Θα σου πω και το άλλο να γελάσει. Για πες! Εγώ πετυχαίνω πάνω πιάνω την καράτσα του. Να δεις κάτι μούτρο που κάνει. Τέλειο! Να σου ρωτήσω και κάτι άλλο. Εσύ, πού μένεις? Εκεί, κάτω στην ανωτιά. Α, καλά που τους θυμήθηκα. Να βρω και λίγα άχυρα για τη φωλιά μου. Άχυρα θέλεις? Ναι, όχι πολλά. 2-3. Θα σου δώσω εγώ. Άχυρα είμαι παραγεμισμένο. Μήπως πονέσεις? Όχι. Μήπως αδυνατήσεις? Όχι σου λέω, πάρε. Από πού? Να, από εδώ. Άου! Πόνεσα! Συγγνώμη. Πλάκα σου κάνω, δεν πόνεσα. Σκιάθρο είμαι. Είσαι πολύ καλός. Ξέρεις κάτι? Σου βρήκα όνομα. Αλήθεια. Ναι, θα σε λέω Αχυρούλη. Αχυρούλη. Λοιπόν, πρέπει να φύγω τώρα για να φτιάξω και τη φωλιά μου. Και πώς, μη φύγεις. Αύριο θα σου φέρω και τις φίλες μου. Θα βρέξει. Πού το είδες, αφού είμαστε στο θέατρο? Δεν είμαι καλά. Γιατί κινδύκανε, τι τρέχει? Τι έχει, συμβαίνει τίποτα? Ξέρω εγώ, τι να σου πω. Δύσκολη καιρή, αναποδιές. Εκείνες οι ξόβεργές μου δεν πιάνουνε ούτε μισό πουλί. Δεν μπορώ να καταλάβω τι συμβαίνει. Έτσι, τι λες, ρε παιδί? Ναι, όπως τα λέω, άσχετο άλλο, που όποτε βγαίνω για κυνήγι, ούτε πουλιπετάμενο δεν βρίσκεται μπροστά μου. Κατάλαβες, φίλε μου? Έτσι, Άμε και το άλλο! Έχει κι άλλο. Ποιο άλλο? Δεν σας είπα και το άλλο!